Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, φορείς, συγχωριανοί, αγαπητοί μου συγχωριανοί, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Παιδιά, διαιτητές, φορείς της Ομοσπονδίας και των Ομοσπονδιών, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την εκδήλωση, αγαπητέ Χρήστο, και όσοι συνέβαλαν για την εκδήλωση αυτή. Ειλικρινά, όπως τα είπε και ο Δήμαρχος αλλά και ο Πρόεδρος, η συνεργασία μας ήταν αγαστή, γρήγορη και άμεση, έτσι ώστε να παραδώσουμε αυτό το γήπεδο στο χωριό μας. Για μένα δεν έχω πολλά να πω. Η κίνηση αυτή είναι καθαρά ανθρώπινη, με γεμίζει υπερηφάνεια, αγάπη και σεβασμό σε αυτό που κάποτε το 1980 1984 που λέγει ο πρόεδρος πίσω μου, έπαιζα σε εκείνη την πλευρά, ήταν εκεί το γήπεδο μπάσκετ, και είχε κάτω χώμα και αρκετά κουνούπια. Και η μπάλα έφευγε δεξιά-αριστερά. Τουλάχιστον αυτό το γήπεδο, από ό,τι βλέπω στα παιδιά εδώ, η μπάλα δεν θα φεύγει. Αυτοί οι οποίοι θα αγωνιστούν θα μου το πούν μετά, αλλά πιστέψτε με, σε εσάς μιλάω, η μπάλα έφευγε όταν την έσκαγα. Έφευγε δεξιά-αριστερά, οπότε τα λάθη ήταν περισσότερα, ήταν από πάνω μου. Οπότε αυτή η κίνηση δική μου έχει να κάνει μόνο με μια κίνηση ψυχής, καρδιάς, και γιατί όλη αυτή το έναυσμα ήταν ότι ο Χρήστος ήρθε σε ένα από τα καλοκαίρια εκεί στην Χαλκιδική και μου εξέφρασε μια επιθυμία του χωριού και γενικότερα τη δική του. Και θεωρώ ότι άμεσα πραγματοποιήθηκε με τα τηλεφωνήματα τα οποία έκανα αλλά και τις κινήσεις που κάναμε. Να το χαίρεστε, να ελπίζω ότι θα το προσέχετε. Και πιστεύω ότι δεν θα είναι το τελευταίο που θα κάνουμε όλοι μαζί για το χωριό αλλά και για τον αθλητισμό. Σας ευχαριστώ ειλικρινά όλους για την αρρωγή, για τη βοήθεια και στα παιδικά μου χρόνια και στα, αν θέλετε, πιο μεστά μου χρόνια τώρα. Για μένα το να σκέφτεσαι από πού προέρχεσαι, τις ρίζες σου να τις θυμάσαι, όπως και την Ανατολική Ρωμιλία και τον αθλητισμό, αυτό λέω και στην κόρη μου, είναι ύψιστη τιμή το ότι μπορώ να προσφέρω στον τόπο μου. Ειλικρινά και τα πολύ ταπεινά, σας ευχαριστώ πολύ, να το χαίρεστε και να είστε όλοι υγιείς.